κάθεστε εκεί, δεν μαθαίνετε να τραγουδάτε. Ξέρετε αλφαβήτα και ξέρετε να συλλαβήσετε κάποιες λέξεις. Γι' αυτό, όσο δύσκολο και να είναι και βαρετό μερικές φορές, γιατί πρέπει για να τελειοποιηθεί μια κίνηση να την κάνουμε χιλιάδες φορές, και το να την κάνεις μια κίνηση χιλιάδες φορές είναι κουραστικό και βαρετό, όμως πρέπει να το κάνουμε για να τελειοποιήσουμε την τεχνική. Όταν την τελειοποιήσουμε, θα μας μείνει για πάντα. Και έτσι όταν θα κινδυνεύσουμε, θα μπορέσουμε να κάνουμε την τεχνική σωστά και να κατατροπώσουμε τον αντίπαλο. Ή όταν θα παίξουμε αγώνες μεγαλώνοντας, θα μπορείτε να νικήσετε τους άλλους αντιπάλους. Γιατί είπαμε, ένας πρωταθλητής δεν βγαίνει έτσι, δεν φυτρώνει. Περνάει από πολλά κύματα. Δηλαδή, παίζει αγώνες, τρώει ξύλο. Ας πούμε τρώει ξύλο, χάνει. Το τσούζουν μερικά χτυπήματα. Όσο μεγαλώνει, δυναμώνει. Δεν το πονάνε τα χτυπήματα που το πονάγα στην αρχή, γιατί έχει δυναμώσει όλο το σώμα. Αρχίζει και αντιλαμβάνεται πράγματα και δεν τρώει τόσα χτυπήματα μετά. Στην επόμενη φάση δεν τρώει κανένα χτύπημα. Ή και να φάει κανένα θα είναι μικρό. Και πάει στην επόμενη φάση που παίζει και νικάει. Καταλάβατε πόσες φάσεις περνάμε. Η πιο δύσκολη είναι η πρώτη φάση που τρώμε κάποια χτυπήματα και απογοητευόμαστε και κουραζόμαστε και τα βλέπουμε όλα βουνό και δύσκολα. Αυτό όταν το ξεπεράσετε, τότε είσαστε νικητές. Τότε προχωράτε και γίνεστε ακόμα καλύτεροι. Αυτό που μας διδάσκει το Taekwondo, πάντα προσπαθούμε, όσο και δύσκολο να είναι το έργο μας, όσο βουνό και να φαίνεται, βάζουμε το κεφάλι κάτω, προπονούμαστε, ξανά και ξανά, όσο και να κουραζόμαστε και να πονάμε, προσπαθούμε και στο τέλος το έχουμε ανέβει και είμαστε στην κορυφή και είμαστε νικητές, πρωταθλητές. Και μην ξεχνάτε, τα παιδιά που κάνανε εξάσκηση ως τώρα και είναι τώρα, δεν είναι στο δημοτικό που είσαστε πιο πολύ, είναι στο Λύκειο, παίζουν αγώνες σχολικούς. Πανελλήνιο σχολικό πρωτάθλημα. Παίζουν όλα τα Λύκεια και οι πρωταθλητές παίρνουν μόρια και μπαίνουν πιο εύκολα στο πανεπιστήμιο και στις σχολές, οι οποίες θα σας φτιάξει τη ζωή σας μετά. Καταλάβατε? Ότι το Taekwondo, πέρα από άθλημα, πέρα από πολεμική τέχνη, μπορεί να σας βοηθήσει να έχετε μια επαγγελματική αποκατάσταση. Να έχετε μια δουλειά άξια στο μέλλον και να έχετε φτιάξει τη ζωή σας. Γι' αυτό, όλοι εσείς εδώ που μπορείτε και είσαστε ταλέντα, να προσπαθήσετε, όσο και να πονάτε και να κουράζεστε, ξανά και ξανά, ξέρετε το μυστικό που είναι η προσπάθεια, η υπομονή και η επιμονή στην άσκηση και στο τέλος θα πετύχετε, να είστε σίγουροι. Λοιπόν, έτσι υπομέναμε και περιμέναμε τα Ντάν από την Κορέα και με μεγάλη μου χαρά έχω να ανακοινώσω κάποιους αθλητές μας οι οποίοι περιμέναμε τόσο καιρό να πάρουν αυτό το δίπλωμα που έχει παγκόσμια εμβέλεια. Δηλαδή, σε όποια χώρα και να πάτε, επειδή είναι της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας που έχει το DAN, θα το δείξετε στην αντίστοιχη ομοσπονδία σε όποιο κράτος και να βρίσκεστε. Μπορείτε να σπουδάσετε Ιταλία, να σπουδάσετε Αμερική, οπουδήποτε σπουδάζετε και να δείξετε αυτό το πτυχίο και να πάρετε το αντίστοιχο στη χώρα που είσαστε και να διδάξετε εκεί πέρα Taekwondo ή να συνεχίσετε από εκεί που είσαστε. Χρήστος Μωρινάρης. Συγχαρητήρια, πιθανότερα. Ναι, η ταυτότητά του. Έχεις και ταυτότητα. Εντάξει, συγχαρητήρια, δουλεύετε.
ή συνεχίζουν και γίνονται νούμερο 1, ή σταματάνε και χάνουμε ένα πρωταθλητή. Το μυαλό σου είναι, στο χέρι σου. Εντάξει.